χαιρετίζοντας τον Aldo που ήρθε από την Βόρεια Ντακότα, μας ζήτησε την άδειά μας, αν θέλει, όσοι ήθιστε, να τραγουδήσει ένα τραγούδι ώστε να τιμήσει όλους όσους βρισκόμαστε εδώ σήμερα, γιατί το ζήτημα που συζητάμε είναι ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό. Μας ζήτησε τον Aldo. Είναι στην δικιά μας απόφαση, αν θέλετε να ακούσουμε το τραγούδι. Εγώ πιστεύω. Οπότε, σήμερα το θέμα που συζητάμε είναι το νερό. Έχουμε το νερό εδώ που συμβολίζει το θέμα που συζητάμε και έπειτα από το τραγούδι, το νερό αυτό το οποίο συμβολίζει τον αγώνα μας με αυτό το ποτίσουμε τα φυτά έξω. Υπάρχουν κουλτούρες οι οποίες γνωρίζουν πόσο ιερό είναι το νερό και γνωρίζουν πόσο σοβαρό είναι το ζήτημα που συζητάμε. Δυστυχώς δεν είναι η κυρίαρχη κουλτούρα, αλλά είναι η κουλτούρα με την οποία μπορούμε να συναντηθούμε μέσα στους αγώνες μας. Φαντάζομαι όλοι το βιώνουμε αυτό, πέρα από τη γλώσσα, ότι μιλάμε για κάτι το οποίο αφορά την ίδια τη ζωή του πλανήτη. Η εκδήλωση εγώ θα κάνω τη μετάφραση, αλλά πριν να δώσω το λόγο στον Νίκο και μετά στον Aldo, θα πρέπει να πούμε ότι η εκδήλωση αυτή ακολουθεί μια παγκόσμια συνάντηση των κινημάτων για το νερό που προηγήθηκε, μια τρίωτη παγκόσμια συνάντηση των κινημάτων για το νερό. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτά τα ζητήματα, όπως και πριν. Θα ενημερωθούμε για ό,τι συμβαίνει στην άλλη άκρη της γης. Και γνωρίζετε ότι το νερό συνδέεται στη γη, οπότε δεν είναι άλλη άκρη. Το ίδιο ποτάμι μας ενώνει. Και επίσης, ελπίζω να βρεθούμε ξανά το επόμενο Σαββατοκύριακο στο ποτάμι των Αχελό, στη Μεσοφόρα, όπου διοργανώνεται πορεία των κατοίκων του χωριού για να γκρεμιστεί το πράγμα της Μεσοφόρας, να ακυρωθεί η εκτροπή του Αχελό, να σφραγιστεί η σειρά εκτροπής και να αρχίσει να αποδεσμεύεται κάπως αυτό το ποτάμι, το οποίο ουσιαστικά βρίσκεται δεμένο με πράγματα. Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε όλοι ότι αυτές τις στιγμές που λέγει και χθες το Φρανσία, του αγώνα μας ενώνουν πέρα από την χρονικότητα και τη σημαίνει. Θα ξαναμιλήσουμε για την Μεσοφόρα, μπορείτε να πάρετε και φυλάδια, όσοι να δείτε πώς μπορούμε να τα κοιμηθούμε. Δίνω το
λόγο στον Νίκο Ιωάννου. Το τραγούδι του Aldo, μόλις πριν, εντάξει, μπορεί να μας πάει αιώνες. Μπορεί να μας πάει αιώνες πριν, αν αρχίσουμε να αναλυζόμαστε την χειροτιστική ιστορία από την οποία έχει σχέση ο Aldo, τις κοινότητες από τις οποίες προέρχεται. Εμένα μου θύμισε την Πράγα, την αντιπαγκοσμιοποιητική διαδήλωση της Πράγας το 1999, όπου σύντροφοι Αμερικάνοι ηγούνταν της διαδήλωσής μας και είχαν την Ιωάννου καταγωγή και τραγουδούσαν παρόμοια τραγουδία. Μάλιστα, Αλέξη, τι συνεχίζει. Ο Aldo σήμερα θα μας μιλήσει για μια ιστορία η οποία ξεκινάει στην πατρίδα του στις 22 Δεκέμβρη του 2014, όπου μια εταιρεία, η Σκόπια εταιρεία, αμερικάνικη εταιρεία, όσο Σκόπια μπορούμε να το πούμε, η Ντακότα LLC, κάνει την πρώτη αίτηση για μια επιχείρηση που οραματίζεται στις 25 του Γενάρη του 2016, αρκετό καιρό μετά, ανακοινώνει ότι έχει τις 3 από τις 4 εγκρίσεις που χρειάζονται για να προχωρήσει την επένδυσή της. Στις 11 Μαρτίου του 2016 παίρνει και τις 4 εγκρίσεις. Στην 1 Απριλίου του 2016 αρχίζει ο αγώνας του Ινδιάνου, της Ντακότα. 200 καβαλάριδες Σιού κατεβαίνουν στο Νερό, στο βράχο που στέκεται. Στις 3 Σεπτέμβρη του 2016 ξεκινούν οι συγκρούσεις μεταξύ διαδηλωτών και φρουρών της εταιρείας. Θέλει η εταιρεία να περάσει έναν αγωγό πετρελαίου κάτω από τον ποταμό και κάτω από τις λίμνες και κάτω από 2 λίμνες. Αυτοί που διαδηλώνουν και το κίνημα που οργανώνεται ενάντια σε αυτή την επένδυση, οι Water Protectors, αρχίζουν έναν αγώνα διαρκή και σκληρό. Ο αγωγός αυτός δεν είναι παρά ένας αγωγός 1.172 μιλίων, το σχέδιο για αυτόν τον αγωγό, από τον οποίο αγωγό θα περνάγανε ημερησίως 570.000 βαρέλια, δηλαδή 65.907.000 λίτρα αργού πετρελαίου. Ημερησίως, δηλαδή ένα κανονικό ποτάμι. Στις 4 Δεκεμβρίου του 2016, οι Σιού της Βόρειας Ντακότα κερδίζουν άλλη μια μεγάλη νίκη στην ιστορία τους. Το έργο, αυτό το μεγάλο καταστροφικό έργο, ακυρώνεται. Θα μας μιλήσει ο Aldo λοιπόν σήμερα. Να πούμε μόνο πριν ότι στην διεθνή συνάντηση για το νερό που είχαμε, και κράτησε όντως 3 ώρες όπως είπε ο Αλέξανδρος, υπήρξε μια σημαντική εμπειρία και από τον Aldo, αλλά και από τον Ατζάνη, από την περιοχή της Μεσοποταμίας, μας μεταφέρανε μια σημαντική εμπειρία. Αυτό που έμεινε, το συγκεκριμένο μελητή που θα ακούσουμε σήμερα, εδώ, αυτό που μας έμεινε σε αυτή τη συνάντηση είναι η μετάδοση, με έναν ζωντανό τρόπο μετάδοση από τον Aldo της κοινοτιστικής του κουλτούρας γύρω από τα κοινά αγαθά. Μια κοινοτιστική κουλτούρα που εμείς και εδώ στα Βαλκάνια και γενικότερα στην Ευρώπη ή γενικότερα στον δυτικό το λεγόμενο κόσμο την έχουμε ξεχάσει. Μας ακούγεται και μας φαίνεται κάτι πολύ μακρινό αυτή η κοινοτιστική κουλτούρα, που όμως είχε μια ιδιαίτερη σχέση με το κοινό αγαθό, με τα κοινά αγαθά γενικότερα, είτε είναι αυτό το νερό, είτε η ενέργεια, ο ήλιος, είτε η τροφή, είτε η στέγη. Ο Καστοριάδης έλεγε ότι δεν θα μπορούσαμε ποτέ να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις αλλαγής αυτού του κόσμου και δημιουργίας νέων κοινοτικών μορφών ζωής πέρα από το έθνος και πέρα από το κράτος, εάν δεν σκύψουμε σε αυτή την κοινοτιστική κουλτούρα που πλέον έχει χαθεί από τον κόσμο μας. Γιατί έχει
έχει κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο μας χρειάζεται για αυτόν τον νέο ρομαντισμό, για μια ελεύθερη και δημοκρατική ζωή, να το πούμε πολύ γενικά. Δεν θα πω άλλα. Το λόγο έχει ο Aldo. Hello, my relatives. In my language, I said, with a good heart, I shake your hands. My name is Matoshi Chala. My common name is Aldo Seoane. Στην γλώσσα του μας είπε, καλησπέρα σύντροφοι, με ζεστή καρδιά σας φύγει το χέρι, το Ινδιάνικο όνομά του. Και το όνομά του, το τυπικό είναι Aldo. I'm honored to be here today to sit in front of you and to visit with you about how we can protect this water that we all cherish and we all share. Είναι πολύ μια μεγάλη τιμή που βρίσκομαι εδώ μαζί σας για να μοιραστώ μαζί σας και να συνεργαστώ μαζί σας γύρω το πώς μπορούμε να προστατεύσουμε το νερό που όλοι μοιραζόμαστε και όλοι κάνουμε. As it's appropriate in my culture, when I walk into a room and I see elders, I always defer to their wisdom and I apologize for speaking in front of them, being that I'm a young man. Όπως συνηθίζεται στην κουλτούρα μου, όποτε κάνεις ένα δωμάτιο και βλέπω γυρεότερους, τότε υποκρίνομαι στη σοφία τους και ζητώ συγγνώμη που μιλώ εγώ παρόλο που είμαι νεότερος. And please understand that what I say here today comes from my cultural view, and it's not to diminish or separate us, but to unite us in our common struggle to protect water. Και πιστέψτε με όταν λέω ότι αυτό που θα πω σήμερα έρχεται από τη δικιά μου πολιτισμική άποψη και δεν είναι για να μας διαχωρίσει, ούτε να μας ξεχωρίσει, αλλά για να μας ενώσει όλους σε κοινό μας αγώνα για την προστασία του νερού. There's a lot of directions we can go in this conversation, but I think the one that I'm going to go into is in how we got here. Θα υπάρχουν πολλές κατευθύνσεις που θα μπορούσα να πάρει για τη συζήτηση, αλλά πιστεύω ότι αυτή την κατεύθυνση που θα πάρω εγώ δεν είναι πως φτάσαμε στο εδώ. No one in the world can argue that a beautiful way of life was founded here, in this very place. A beautiful way of understanding, a way of people coming together and making decisions. Κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει ότι ένας άλλος τρόπος ζωής ή κάποτε έχει ιδρυθεί εδώ, σε αυτόν τον τόπο, ένας ωραίος τρόπος ώστε να συνομιλούν και να αποφασίζουν και από κοινοί άνθρωποι. But the reality is that the world that we live in now has adopted something much newer and much less aware of our heritage. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ο τόπος στον οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή έχει θετήσει κάτι πολύ πιο επιφανειακό και πολύ πιο απομακρυσμένο από την κοινή μας κληρονομιά. In our struggles for 526 years, we have dealt with genocide and oppression. Στους αγώνες μας τα τελευταία 526 χρόνια έχουμε αντιμετωπίσει γενοκτονία και καταπίεση. And our conversations with each other, I heard about capitalism, I heard about the democracy of water, and I heard about the importance of taking care of one another. Και στις κοινές μας συζητήσεις άκουσα για καπιταλισμό, άκουσα όμως και για δημοκρατία του νερού και τη σημασία του να φροντίζουμε ένας τον άνθρωπο. But if we look at capitalism, it existed long before the Western world. Αλλά αν κοιτάξουμε τον καπιταλισμό, υπήρχε πριν αναδειχθεί ο δυτικός κόσμος. What has created the problems we have today is the lie that we call the American dream. Αυτό που δημιουργεί αυτή τη στιγμή τα προβλήματα είναι το ψέμα το οποίο ονομάζεται Αμερικάνικο όνειρο. The American dream was based on death, oppression, and the stealing of land. Το αμερικάνικο όνειρο στηρίζεται στο θάνατο, την καταπίεση και την κλοπή της γης. It was a place that created the foundation for the evolution of capitalism into what it is today. Αυτή ήταν μια πρακτική, ένας τόπος που δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την ανάπτυξη του καπιταλισμού που γνωρίζουμε σήμερα. A soulless, hungry monster looking to devour the world. Δηλαδή ένα άψυχο, πιναλαίο κτήνος που κοιτάζει να καταπολεμήσει τον κόσμο. And the reality is that our cultures, from no matter where we are in the world, we've seen these monsters before, and we've heard that we've been able to defeat them. Και η αλήθεια είναι στις κουλτούρες μας, ανεξάρτητα από πού βρισκόμαστε, έχουμε ξαναδεί τέτοια τέρατα και έχουμε μάθει ότι μπορούμε να τα νικήσουμε. So globally, we understand that this is nothing to be afraid of. Οπότε παγκοσμίως κατανοούμε ότι δεν υπάρχει τίποτα να βοηθούμε. Because what's always triumphed is the love that people have for one another and their need to not only
protect and provide for their relatives, but to love them unconditionally. Γιατί αυτό που θριαμβεύει πάντα στο τέλος είναι η αγάπη του ενός για τον άλλον και όχι μόνο η ανάγκη να προστατεύουμε και να φροντίζουμε τους συγγενείς μας, αλλά και χωρίς όρους αγάπη και φροντίδα του ενός για τον άλλον. So if we're going to go down this road to protect water, to protect life, it starts with looking at each other as relatives, as family. Και αν πρόκειται να ακολουθήσουμε τον δρόμο για να προστατεύσουμε το νερό και να προστατεύσουμε τη ζωή, ξεκινάει με το να κοιτάξουμε ένας τον άλλον σαν συγγενείς και σαν οικογένεια. I say this because when we talk about equality, a lot of energy in the room. Υπάρχει ενέργεια στο δωμάτιο. Maybe they're listening. We all understood that. That's what they're scared of. Αυτό φοβούνται. Because they can't control that. Γιατί δεν μπορούν να το ελέγξουν αυτό. They can try and limit our access to resources. Μπορούν να προσπαθήσουν να περιορίσουν την πρόταση μας στις πηγές. They can try and incarcerate us. Μπορούν να προσπαθήσουν να μας εκδώσουν. But our love, it has no bounds. Αλλά δεν υπάρχουν όρια στην αγάπη μας. So as we plan and we move forward in all of these various fights, we have to look at the intersections of how our human individual rights are as restricted as those of water. Και καθώς ακολουθούμε αυτούς τους αγώνες, θα πρέπει να δούμε στις συνδέσεις, στους κόμβους, όπου τα ανθρώπινα δικαιώματά μας απειλούνται, όπως απειλούνται και αυτά του νερού. In our Standing Rock fight, this is what we learned. We learned this from our youth who were watching, who were listening to our stories and listening to our elders, who said that they don't want to live in a world where they can't be free, where their children can't be free, and they took a stand. Στο Standing Rock αυτό μάθαμε, το μάθαμε από την νεολαία μας που άκουσε στους αγώνες μας και άκουσε και τους μεγαλύτερους και αποφάσισαν ότι δεν θέλουν να ζήσουν σε έναν κόσμο όπου δεν μπορούν να είναι ελεύθεροι, όπου δεν μπορούν να ζήσουν και από εκεί αποφάσισαν να σταθούν. The mission isn't complicated. It only becomes complicated when we take it into the social, political, and economic arenas. But if children can understand the foundation of this is about being good to one another, then why can't we? And why can't we impose upon our governments and our communities the needs to protect those relationships? Αυτό το θέμα δεν είναι περίπλοκο. Περίπλοκο το κάνουμε όταν το βάζουμε σε συγκεκριμένες κοινωνικοπολιτικές συνθήκες. Αλλά αν ακόμα και τα παιδιά μπορούν να καταλάβουν ότι η βάση είναι η αγάπη του ενός για τον άλλον και αυτή την ανάγκη, γιατί να μην μπορούμε να καταλάβουμε εμείς και γιατί να μην μπορούμε να επιβάλλουμε στις κοινότητές μας αυτόν τον τρόπο να αγαπάμε ο ένας τον άλλον σαν συγγενείς. The reason that I'm involved in this fight is twofold. One is that I'm a survivor of sexual violence. Ο λόγος που εμπλέκομαι σε αυτόν τον αγώνα είναι δικτός. Ο ένας είναι ότι είμαι θύμα, έχω υπάρξει επιζώντας από σεξουαλικής κακοποίησης. I started an organization with my brother called Η.Π.Α. Ξεκίνησα μια οργάνωση με τον αδερφό μου, ο οποίος λέγεται Η.Π.Α. This organization is to engage men in the discussions of ending violence against women and children. Αυτή η οργάνωση θέλει να πείσει τους άντρες να βάλει τους άντρες σε συζητήσεις ώστε να σταματήσουν την οικογενειακή βία απέναντι στις γυναίκες και τα παιδιά. It's because of this that our aunties and grandmothers asked us to go to where the pipelines were being put in the ground. Γι' αυτό οι θείες μας και οι γιαγιάδες μας ζήτησαν να πάμε στα μέρη όπου στείλουν το νέο αγωγό. Because the one thing about sexual violence and about these environmental catastrophes is one thing that unites them both. Γιατί υπάρχει ένα κοινό πράγμα ανάμεσα στη σεξουαλική βία και αυτή του είδους τις οικολογικές καταστροφές. Ένα πράγμα που τους ενώνει. And that's the lack of consent by the community, by the people. Και αυτό είναι η έλλειψη συνένεσης από την κοινότητα, από τους ανθρώπους. So when we look at these things, we have to look at everything holistically. It goes beyond the political arena. Και όποτε συνεχώς εξετάζονται τα ζητήματα πρέπει να τα δούμε οριστικά. Υπερβαίνουν την απλή πολιτική άρενα. In this great economic revolution, in this industrial age, if we look back to when our system started to fail, it wasn't long ago. It was in the last 150 years. It's funny how that coincides with the economic industrial revolution of the Americas.
Και μέσα σε αυτή την οικονομική και βιομηχανική επανάσταση μπορούμε να δούμε, κοιτώντας το σύστημα άρχισε να μην λειτουργεί ή να λειτουργεί διαστρεβλωμένα. Είναι τα τελευταία 150 χρόνια και δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η διαστρεβλωμένη λειτουργία του συστήματος συνέπεσε με την οικονομική και η βιομηχανική επανάσταση συνολική. So reaching back through our lineage, through our history, back and reclaiming our values and reclaiming those things that go beyond equality, that actually talk about the interconnectedness, like a fabric. You can't pull one thing out without the other. Και έτσι, αν γυρίσουμε πίσω στην κληρονομιά μας και κοιτάξουμε πίσω στις παραδόσεις μας, μπορούμε να καταλάβουμε κάποιες αξίες οι οποίες πηγαίνουν πέρα από την πολιτική, υπερβαίνουν την ιδέα της ισότητας, γιατί μιλάνε για μια εσωτερική διασύνδεση, μια εσωτερική αλληλεξάρτηση, όπου όλα τα πράγματα συνδέονται σαν ύφασμα και δεν μπορεί να αφαιρέσει το ένα χωρίς να τραβήξει μαζί και τα υπόλοιπα. Just like this water, we're here because the water unites us, but it's also we're here because the water needs us. Όπως το νερό. Είμαστε εδώ γιατί το νερό μας ενώνει, αλλά είμαστε εδώ γιατί το νερό μας χρειάζεται. It's this realization that we've all come to that we can no longer sit and watch things happen and be passive and reactive. It's about us being proactive and going out and stopping things before they're started. It's not about going to a dam and protesting it. It's about stopping it before the idea even gets there. Και έτσι το ζήτημα δεν είναι απλά να είμαστε περαστικοί, αλλά είναι να προλαμβάνουμε τα πράγματα. Να μην αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε σε ένα πράγμα το οποίο έχει ήδη γίνει, αλλά να μπορούμε να σταματήσουμε το πράγμα πριν καν αρχίσει. I'm humbled to be in a room where I see so many people that are so motivated to make change in their communities. To be here in the last few nights, to see how many people have come and who've studied, who are learning about not only their own struggles, but the global struggles. I wish I had that in our communities. Νιώθω ταπεινός που βρίσκομαι εδώ και βλέπω τόσους ανθρώπους να έχουν αυτή τη διάθεση να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους και να αλλάξουν τα πράγματα. Όλες αυτές τις ημέρες, τόσοι άνθρωποι, οι οποίοι όχι μόνο δεν ακούνε, αλλά συνομιλούν και μελετούν και κοιτάζουν να βρουν τρόπους ώστε να αλλάξουν τα πράγματα. Θα ήμουν πολύ ευτυχισμένος αν είχαμε περισσότερους ανθρώπους σαν αυτούς και στη δικιά μας κοινότητα. It's the sharing of our values that will help us to unite this fight globally. That will help us to unite this fight globally, so that we change international policy, so that we're no longer not listened to, but that we're the voices that people go to first when they're making decisions on our behalf. Είναι αυτό το μοίρασμα των κοινών μας αξιών, τα οποία θα μπορέσουν να καταφέρουν να ενώσουν τους αγώνες μας και να κάνουν τη φωνή μας να ακουστεί, έτσι ώστε να την αλλάξουν τις διεθνείς πολιτικές. Έτσι ώστε από τώρα, από την κατάσταση που βρισκόμαστε, που δεν μας λαμβάνουν υπόψη και δεν μας ακούνε, να είναι η πρώτη φωνή που θα σκέφτονται για σε κάθε πολιτικό σχεδιασμό. I was just listening to a man that Άκουγα έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν από τη Θεσσαλονίκη. his name was George, and when he started to talk to me about community, one of the things that came to mind for him was how our communities are institutions, and how we need to be aware of how we conduct ourselves within those institutions and how we create those institutions. Άκουσα έναν άνθρωπο από τη Θεσσαλονίκη που λέγεται Γιώργος. Άκουγα έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν από τη Θεσσαλονίκη. His name was George, and when he started to talk to me about community, one of the things that came to mind for him was how our communities are institutions, and how we need to be aware of how we conduct ourselves within those institutions and how we create those institutions. Άκουσα έναν άνθρωπο από τη Θεσσαλονίκη που λέγεται Γιώργος και μιλούσε για την κοινότητα. Το ενδιαφέρον είναι ότι έλεγε ότι οι κοινότητες μας είναι θεσμοί και πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι στο πώς φερόμαστε προς τον θεσμό, αλλά κυρίως στο πώς δημιουργούμε αυτούς τους θεσμούς. I was listening to a grandmother tell me that for 35 years she'd been singing on a church choir, but there within the last 6 months the priest had separated the choir into two groups. One group supported the mind there, one group didn't support the mind. Άκουσα μια γυναίκα της Κρατικής που μου έλεγε ότι τα τελευταία 15 χρόνια συμμετείχε στην χοροδία της Εκκλησίας, αλλά τους τελευταίους 6 μήνες εκεί στην κοινότητα ο παπάς χώρισε τη χοροδία σε δύο χοροδίες, σε αυτούς οι οποίοι είναι υπέρ της εξόρυξης και σε αυτούς που είναι κατά της εξόρυξης. How can they separate people from the way they pray from their God? Πώς μπορούν δηλαδή να διαχωρίσουν τους ανθρώπους στην καιρό που προσέρχονται στους ανθρώπους.
And ultimately, how do we become a community that supports that kind of violence instead of being a community that pushes it away? Και πώς καταφέραμε και γίναμε μια κοινότητα η οποία υποστηρίζει αυτού του είδους τη βία, αντί να γίνουμε μια κοινότητα η οποία την εκδιώχνει. This is the struggle that we're going with in our own communities today. Αυτός είναι ο τύπος του αγώνα που έχουμε όλες τις κοινότητες μας σήμερα. Coming here creates hope for me. Το να είμαι εδώ μου δημιουργεί ελπίδα. And hearing our struggle and how it's created hope for you Και ακούγοντας πως ο δικός μας αγώνας δημιουργήσει ελπίδα για εσάς, gives me hope for this future that we're looking to create. μου δίνει ελπίδα για το μέλλον που κοιτάζουμε μαζί από κοινού να δημιουργήσουμε. Πιστεύω ότι αυτά τα οποία ακούσαμε ήταν διαφορετικά και πολύ σημαντικά. Υπερβαίνουν το πολιτικό και κοινωνικό. So I said that what we heard from you is quite different but very important, deeper than the social and political conditions. Και τώρα βρισκόμαστε εδώ να μοιραστούμε τοποθετήσεις, ερωτήσεις, να συνομιλήσουμε χωρίς... And now we can start the Q&A. Παναγιώτης και ο φίλος κοντά πίσω και οι φίλοι. My first question is about rain. We've seen in Standing Rock and also in all the previous gatherings of people, of Native American people, that there is a lot of rain and this is something that works for you. Η πρώτη ερώτησή μου αφορά την προσευχή. Βλέπουμε σε όλες τις κινητοποιήσεις και τους αγώνες των Ιθαγενών ανθρώπων και κρατικών της Αμερικής να χρησιμοποιούν, να προσεύχονται και κατά κάποιο τρόπο αυτό λειτουργεί στις περιοδικές. So I would like you, if you can, to elaborate a little bit about how is this praying is used in the definition of the movement. I mean, what's... Sure. Thank you for asking that question. Ευχαριστώ πολύ που ερώτησα αυτήν την ερώτηση. I think that people forget that there is a big influence on us that came from Christianity. Ξεχνούν οι άνθρωποι ότι υπάρχει μια μεγάλη επίδραση πάνω μας από τον χριστιανισμό. In 1431 to 1435. Από το 1431 το 1435. The Pope created a series of laws, regulations. Ο Πάπας δημιούργησε μια σειρά από κανόνες. Those laws made reference to those who were Catholic had been given the land by God. Αυτοί οι νόμοι έθεταν ότι όσοι ήταν καθολικοί είχαν ιδιοκτησία της γης από το Θεό. Συγχαριστή για το Θεό. And because of that, no one who wasn't Catholic could own land or have title to it. Και εξαιτίας αυτού, κανείς ο οποίος δεν είναι καθολικός δεν μπορούσε να έχει γη ή να του αποδίδεται γη. This is how we established the international policies of taking land from one another. Έτσι θέσαμε τη διεθνή πολιτική την ακράτητη τη γη. What that did is that made man God. Αυτό το οποίο έγινε είναι ότι αυτό έκανε τον άνθρωπο Θεό. When I was in my mother, I was surrounded by water. Όταν βρισκόμουν στην κοιλιά της μητέρας μου, ήμουν απεκυκλωμένος από νερό. And now that I'm alive, I depend on water. Και τώρα που είμαι ζωντανός, εξαρτώμαι από νερό. So for me not to acknowledge my relationship to water, Οπότε για μένα το να μην αναγνωρίσω τη σχέση με το νερό, θα ήταν ανόητο. it's like a fish swimming in the ocean. Είναι σαν ένα ψάρι που πουλπά στον ωκεανό, We would both die. θα πεθάνουμε και οι δύο. So when we pray, Οπότε όταν προσευχόμαστε, we respect the amount of energy that it took to create water. σεβόμαστε και τιμούμε το ποσοστό ενέργειας που χρειάστηκε για να δημιουργηθεί το νερό. We remember that in the rocks of our home, Αν θυμόμαστε τις πέτρες του σπιτιού μας, that they're made from the bones of our grandparents. που δημιουργήθηκαν από τα κόκκαλα των προγόνων μας. So when we pray, we're not only praying to something that's greater than us, but we're praying back to the very beginning and saying, help us now in this moment, because we have something difficult.
Οπότε, όταν προσευχόμαστε, δεν προσευχόμαστε απλώς σε κάτι ανώτερο από εμάς, αλλά γυρίζουμε πίσω στις απαρχές και λέμε στον προγόνο μας βοηθήστε μας, γιατί βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. That moment of prayer also creates a space in our minds. Αυτό το στιγμή της προσευχής δημιουργεί επίσης έναν χώρο στο μυαλό μας. That's like an awake dream. Που είναι σαν να ονειρεύεσαι όξινες. Nothing is possible in that time and in that space. Τίποτα δεν είναι αδύνατο σε αυτό το τόπο και σε αυτό το χρόνο. A question that I like to ask here at this moment is, how did you feel when I sang? Μια ερώτηση που θέλω να σας ρωτήσω είναι πώς νιώσατε όταν τραγούδισα. Did we all communicate even though we didn't speak the same language? Δεν επικοινωνήσαμε όλοι ακόμα και χωρίς να μιλάμε την ίδια γλώσσα. Was there a vibration? Δεν υπήρχε μια δόνηση. We shared this space together in a way that we can't describe verbally. Μοιραστήκαμε ένα χώρο μαζί με έναν τρόπο που δεν μπορεί να περιγραφεί με λέξεις. But there was a moment that we were all family. Αλλά υπήρχε μια στιγμή που όλοι ήμασταν οικογένεια. That to me is what prayer is. Αυτό είναι για μας προσευχή. My father told me that prayer is when you see two old women that love each other and haven't seen each other for a long time. When they come and they cry in happiness and hug each other, he said that's prayer. Ο πατέρας μου είχε πει ότι η προσευχή είναι όταν βλέπεις δύο γριές γυναίκες οι οποίες έχουν πολύ καιρό να βρεθούν, τη στιγμή που βρίσκονται, αγκαλιάζουν και κλαίνουν με χαρά η μία την άλλη. Αυτό είναι η προσευχή. He said in those moments there's nothing more beautiful. Και είπε ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο αυτή τη στιγμή. And this monster that we see, this capitalism, Και αυτό το τέρας που βλέπουμε, ο καπιταλισμός, hates that kind of beauty. μισεί αυτή τη συνοχή. So when we first become human, Οπότε όταν πρωτογίναμε άνθρωποι, then that's when we stand in our real power. τότε έχουμε την πραγματική μας δύναμη. Πίσω που σας το χέρι πριν όμως επίσης να σημειώσω ότι ο Aldo στην συνάντηση της οποίας ακολούθησε αυτή εδώ η εκδήλωση, ενώ όλοι αποκαλούσαν ένας τον άλλον σύντροφοι, συναγωνιστή ή φίλε, ο Aldo μας αποκαλούσε συγγενείς. Ήταν μια πιο στενή συνάντηση. Ακούμε. Ήθελα να το ρωτήσω πώς αντιμετωπίσανε την αστυνομία και που εντάξει, η αστυνομία στην Αμερική είναι ίσως η πιο βάρβαρη αστυνομία, σκοτώνει για πλάκα. Δηλαδή. Και αντιμετωπίσαν όλο αυτό το βραβιλίκι και την αληθεία της αστυνομίας με μια ειρηνική αντίσταση ή με μια επιθετική βία. Ή δεν ξέρω, τι κερδίσανε δικαστικά. Αυτή είναι. Okay, so the question was, how did you react against the brutal police violence? By a pacifistic way, by violence, legally? So all of the above. Because the reality was that the people that came to support us, they had their own opinions, and that's free will. Χρησιμοποιήθηκαν όλα τα παραπάνω μέσα, γιατί οι άνθρωποι που ήρθαν να τους βοηθήσουν είχαν και τις δικές τους απόψεις, και αυτό είναι η ελεύθερη βούληση. But I'll make a clear distinction. Αλλά θέλω να κάνω μια ξεκάθαρη διάκριση. When people come with anger in their hearts, they limit their ability of what they can do. Όταν οι άνθρωποι έρχονται με θυμό μέσα στην καρδιά τους, περιορίζουν την ικανότητα αυτού που μπορούν να κάνουν. Because the narrative of anger is the narrative that they control. Γιατί η αφήγηση του θυμού είναι μια αφήγηση που μπορούν να ελέγξουν το καθεστώς τους. To act from a place of love for your family and community and for these sources of life allows your mind to expand in many more directions and to be more disciplined. Sorry, can you repeat? To come from a place of love in your heart. Το να έρθεις όμως από ένα μέρος με αγάπη μέσα στην καρδιά σου για την κοινότητα και για αυτό το οποίο προσπαθείς να προστατεύσεις, επιτρέπει στο μυαλό σου να είναι περισσότερο ανοιχτό και να έχει και περισσότερη πειθαρχία. Αυτό μας επιτρέπει και να είμαστε περισσότερο αποτελεσματικοί. Υπήρχαν περίοδοι που οι άνθρωποι ήταν θυμωμένοι. Και αυτές οι περίοδοι μας ήγησαν το περισσότερο. Όταν ήμασταν όμως οργανωμένοι,
τότε ήταν που το καθεστώς φοβόταν, γιατί δεν ήξεραν τι να κάνουν. So we try and stay through the use of prayer Έτσι, προσπαθούμε μέσα από την χρήση της προσευχής in that place of compassion. να μένουμε μέσα σε ένα μέρος συμπόνιας. Because when we're in anger, we go from NODAPL, we go from NODAPL, but when we're angry, all we can think is about the police, and we forget why we're there. Διότι όταν είμαστε θυμωμένοι, τότε φεύγουμε από το σκοπό του NODAPL, ξεχνάμε γιατί είμαστε εκεί και ελπίζουμε να πάμε να σκεφτόμαστε στην αστυνομία. And if we're just mad at the police, we're not accomplishing anything. Και αν το μόνο που σκεφτόμαστε είναι η αστυνομία, τότε καταφέρνουμε τίποτα. So it's not out of weakness that we try and be compassionate. Οπότε δεν είναι αδυναμία να προσπαθήσουμε να είμαστε λογικοί. But it's because we know how destructive anger can be. Αλλά επειδή ξέρουμε πόσο καταστρεπτικός είναι ο θυμός. Οι φίλοι εκεί, ναι. Ήθελα να ρωτήσω, μετά την νίκη που ήρθαν στην ακυρωτή κατασκευή του αγώνα, τώρα με την παίρνηση Τραμπ που ξαναπήγες εφαρμογή, τι σκοπεύουν να κάνουν, σκοπεύουν να διατηρήσουν τους καταπληκτικούς εκεί, έχουν κάποιο άλλο σχέδιο, δεν ξέρουν τι θα κάνουν. The question is after the first victory, when at first the plan was cancelled, and now with the Trump presidency, who says that he will run the project again, what is the plan of the struggle? What do you intend to do? So I think the first thing to remember or to acknowledge is that the plan was never stopped. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι το σχέδιο δεν έχει δώσει ποτέ. And that's because the way that our countries work is they look at their investments on the rate of how they look at investments. Το τρόπος που δουλεύουν τα συστήματά μας είναι ότι το βλέπουν σαν επενδύσεις. Not based on the needs of the people, Που δεν βασίζεται στις ανάγκες των ανθρώπων, but on the needs of their ability to oppress the people. αλλά στις ανάγκες της ικανότητάς τους να καταπιέζουν τους ανθρώπους. So the premise of them stopping anything, Οπότε η υπόθεση θα σταματήσουν οι ίδιοι κάτι, we always knew was false. ξέραμε πάντα ότι ήταν ψέμα. This is our history. Αυτή είναι η ιστορία μας. Now, our efforts are on many levels. Τώρα οι προσπάθειές μας εκτείνονται σε πάρα πολλά επίπεδα. Internationally, Διεθνώς, locally, τοπικά and in the court systems. και στο δικαστικό σύστημα. So, in Iowa, Οπότε στην Άιωβα they haven't been able to complete the pipeline. δεν κατάφεραν να ολοκληρώσουν την γραμμή, τον αγωγό. And because of the Trump presidency, Εξαιτίας της προεδρίας Τραμπ, lucky for us, είμαστε τυχεροί, they made a lot of mistakes. γιατί έκαναν πάρα πολλά λάθη. So, what we're seeing is an opportunity for us to address many levels of corrupt government. Οπότε αυτό που βλέπουμε μπροστά μας είναι μια ευκαιρία για μας να αντιπαρατεθούμε με πολλά επίπεδα μιας διεφθαρμένης κυβέρνησης. And because of this, we're here today united in the same fight for clean water. Και εξαιτίας αυτού βρισκόμαστε σήμερα ενωμένοι στον κοινό αγώνα για καθόλου νερό. In addition to creating political leverage and utilizing the legal system, Και προσθέτως πέρα από το να δημιουργούμε ένα πολιτικό δυναμικό και να χρησιμοποιούμε το νομικό σύστημα, we've also began an aggressive divestment campaign. Ξεκινήσαμε επίσης μια επιθετική εκστρατεία από επένδυση. To date, one of the largest banks in the United States, Σήμερα μια από τις μεγαλύτερες τράπεζες των ΗΠΑ, called Wells Fargo, η Wells Fargo, we've been able to divest $30 billion from that bank. είχαμε την δυνατότητα να στρέψουμε 30 δισεκατομμύρια δολάρια από αυτή την τράπεζα. And right now, we're working with the city of Los Angeles Και τώρα δουλεύουμε με το Δήμο του Λος Άντζελες to take out an additional $8 billion from Wells Fargo. να βγάλουμε επίσης 80 δισεκατομμύρια από τη Wells Fargo. Because one thing that they know and they feel is money. Γιατί το μόνο πράγμα που νιώθουν και τους
ενδιαφέρει τα λεφτά. So we take that money any way we can. Οπότε τους παίρνουμε τα λεφτά με όποιο τρόπο μπορούμε. We targeted Wells Fargo Στοχεύσαμε την Wells Fargo, because during the 1830s to 1890s, γιατί αυτή η εταιρεία από το 1830 μέχρι το 1890 they were the bank that financed the killing of Indian people in California. ήταν η τράπεζα που χρηματοδότησε τη γενοκτονία των Ινδιάνων στην Καλιφόρνια. They would pay for our scalps. Πλήρωνε για τα σκάλπα μας. So we're making them feel the pain. Οπότε με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να τους επιστρέψουμε λίγο τον πόνο. This is a new time and we have to be able to address these things on many levels. Τώρα έχουμε ζούμε σε μια άλλη νέα εποχή και πρέπει να είμαστε ικανοί να αντιπαθούμε σε αυτά τα ζητήματα σε πάρα πολλά επίπεδα. Dakota Access is only one of 29 additional pipeline projects. Το συγκεκριμένο έργο είναι μόνο ένα από 29 επιπρόσθετα σε πλάνα για οδούς. That's not even counting the mining operations and all of the other environmental hazards that are plaguing our communities. Και αυτό χωρίς να προσμετρήσουμε τις εξορίξεις και όλες τις υπόλοιπες περιβαλλοντικούς κινδύνους που απειλούν τις κοινότητες μας. This is another reason why we're looking at a more holistic approach when discussing types of campaigns in order to save and protect clean water. Γι' αυτό το λόγο κοιτάζουμε σε μια πιο οριστική προσέγγιση όταν αναζητούμε τρόπους και καμπάνιες και τρόπους προπαγάνδησης αυτής της προγόνων μας για καθαρό νερό. Okay, my question has been partially answered, but I'd like to ask if there's any connection with groups that are fighting against fracking in Canada and against projects that are actually, let's say, putting in danger indigenous communities in Canada, and projects like Keystone XL and the other pipelines and so on. Η ερώτηση είναι αν έχουν επαφή και με άλλους αγώνες που γίνονται, παραδείγματος χάρη με άλλες κοινότητες Ιθαγενών στον Καναδά, που δρούν ενάντια στο fracking, το οποίο είναι ουσιαστικά παραγωγή από την παράδειγμα από εξόριξη σχιστολιθικού αερίου και δημιουργική σεισμούς. Και γενικότερα πια είναι και άλλες περιβαλλοντικές φόρμες. Yes, there is a lot of collaboration. Πράγματι υπάρχει μεγάλη συνεργασία. One of the issues that we have is the missing and murdered indigenous women. Ένα από τα τεράστια ζητήματα είναι οι αγνοούμενες και δολοφονημένες Ιθαγενείς γυναίκες. Currently, there's over 5,000 missing and murdered indigenous women. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 5.000 αγνοούμενες και δολοφονημένες Ιθαγενείς γυναίκες. And that's one of the intersections that unites us first and foremost. Και αυτό είναι ένα από τα θέματα τα οποία μας ενώνουν πολύ σημαντικό. The rates of violence in our communities when the pipeline companies come to build the pipes goes up by 120%. Το ποσοστό βίας της κοινότητας μας όταν έρχονται οι εταιρείες για να εγκαταστήσουν τον αγωγό ανεβαίνει κατά 120%. And I was lucky enough to work for the Rosebud Sioux tribe. Και ήμουν αρκετά τυχερός να δουλέψω, να εργαστώ για τη φυλή Rosebud Sioux. Rosebud Sioux. I represented them along with 4 others. Τους αντιπροσώπευα μαζί με άλλους 4. During the fight against Keystone XL. Κατά τη διάρκεια του That was a beautiful time when we came together as indigenous people first, and then we were able to create a network of allies around us. Ήταν μια υπέροχη καιρός όταν μπορέσαμε να ενωθούμε και καταρχάς σαν Ιθαγενείς και έπειτα να δημιουργήσουμε ένα ευρύ δίκτυο συμμάχων. And through this unification, we came up with a campaign to keep it in the ground. Και μέσω από αυτή την ενοποίηση αρχίσαμε μια καμπάνια ώστε να το διατηρήσουμε ριζωμένο. That we need to keep fossil fuel in the ground and move to a sustainable energy economy. Δηλαδή χρειάζεται να κρατήσουμε τα ορυκτά καύσιμα μέσα στη γη και να αναζητήσουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για να επιτυχήσουμε την κοινότητα. Does that answer your question? Σας απάντησα. Ο κύριος εδώ. Ναι. Όχι, προηγείται. Εντάξει. Παρακολουθείτε. Θα ήθελα να ρωτήσω εξής. Πολύ συχνά σε κοινότητες Ιθαγενών παγκοσμίως
οι κυβερνήσεις και γενικά ο καπιταλισμός μπαίνει μέσα στις κοινότητες και προκαλεί με διάφορους τρόπους μία, ας το πούμε, διάλυση της κοινότητας, μία αποξένωση από την κουλτούρα της κοινότητας. Μετά από αυτόν τον αγώνα, πώς κατάφεραν να επιστρέψουν πίσω στις ρίζες τους και να εμπνεύσουν ειδικά την νεολαία προς μια άλλη κατεύθυνση, μακριά από τον καπιταλισμό και πιο, ας το πούμε, focus στο περιβαλλοντολογικό κομμάτι αλλά και στο κοινωτικό κομμάτι. So we've seen throughout history that capitalism for indigenous communities it tends to disrupt and dismantle them and alienate people. And after all this struggle, all this history, how did you manage to inspire again, especially your youth, and reunite people in this struggle? Beyond capitalism, against capitalism, and find the cultural roots of the community. I guess it's because we didn't focus on capitalism as being the problem. Ίσως είναι επειδή δεν δώσαμε την σημασία, την προσοχή μας στον καπιταλισμό όσο αντιπληρώσαμε. The first focus was on our families. Η πρώτη προσοχή μας την δώσαμε καταρχάς στις οικογένειές μας. To love them regardless. Να αγαπιόμαστε χωρίς όρους. Because what ends up happening is we get so mad at their political position. Γιατί αυτό που συμβαίνει είναι ότι θυμώνουν τόσο πολύ για τις πολιτικές τους θέσεις. That we begin to alienate them from our communities. Γιατί ώστε αρχίσαμε να τους αποξενώνουμε από τις κοινότητές μας. What if we love them? Αν τους αγαπούμε, It becomes very hard to work for the enemy. γίνεται πάρα πολύ δύσκολο να πάνε να εργαστούν για τον εχθρό. I can't blame my brother who's trying to feed his daughter. Δεν μπορώ να κατηγορήσω τον αδελφό μου που προσπαθεί να δουλέψει για να θρέψει την κόρη του. I can just find another way to feed her. Το μόνο αυτό που μπορώ να κάνω είναι να βρω έναν άλλο τρόπο για να την φροντίσω εγώ. And that way he won't need to work there. Και έτσι τότε ούτε αυτός χρειάζεται να δουλεύει αυτός. It's not easy to be compassionate. Δεν είναι εύκολο να είσαι συμφωνητικός. Compassion is not it's again not a sign of weakness. Η συμπόνια δεν είναι ένδειξη αδυναμίας. Because being anything else, Γιατί οτιδήποτε άλλο, and sometimes in our cultural way lead to death. μπορεί πολλές φορές στη δικιά μας κουλτούρα να δείξει το πάνω. Συνεχίζουμε με το φίλο που θα μας μιλήσει τώρα να πούμε ότι υπάρχει ένα χαρτί που κυκλοφορεί, ένα χαρτί ανάμεσά μας, στο οποίο όσοι θέλουν γράφουν, όποιος θέλει γράφει το mail του, είναι στα πλαίσια μιας επικοινωνίας της ονομαζόμενης δημοκρατίας του νερού, που προέκυψε μόλις πριν λίγη ώρα στη διεθνή συνάντηση για το νερό. Είναι ένα mail στο οποίο μπορούμε να επικοινωνούμε με βάση αυτό το πολιτικό στην πραγματικότητα πρόγραμμα της δημοκρατίας του νερό που μπορεί να εξηγήσουμε και στη συνέχεια της σημερινής συνήθως. What is the ownership? Ποιο είναι το ιδιοκτησιακό καθεστώς του νερού στην πολιτεία που ζει ή και σε άλλες και πώς μεθοδεύεται, είτε ανήκει σε κάποιο φορέα πολιτιακό είτε σε κάποιους ιδιωτικούς φορείς, τι επίδραση έχει στην ποιότητα του νερού και ποια είναι η ιστορία αυτού του πράγματος. It says what's the legal ownership of water in your state or in other states around, and what's the difference between if this ownership is legally attributed to the state or private capital for the quality of water. So for us, that's a very difficult question. Αυτή είναι πολύ δύσκολη ερώτηση για μας. Because under treaty, Γιατί υπό συνθήκες, δηλαδή συμβόλαιο στη συμφωνία, we have first rights to land and water. εμείς έχουμε τα πρώτα δικαιώματα στη γη και το νερό. But like most countries, they pass another law. Αλλά όπως γίνεται στις περισσότερες χώρες, περνάνε άλλους νόμους. It says that if the people need it, then they get first right. Που είπε ότι αν το χρειάζεται το κράτος του αυτός, αυτοί έχουν το πρώτο δικαίωμα. And this is one of the struggles that we have in our court systems. Και αυτός είναι ένας αγώνας που δίνεται και στα δικαστήρια. It's very hard for them to outright privatize water, to buy water rights by an individual corporation.
Είναι πολύ δύσκολο για αυτούς να ιδιωτικοποιήσουν το νερό αγοράζοντας τα δικαιώματα από ιδιωτικές εταιρείες. They just negotiate contracts Απλώς διαπραγματεύονται συμβόλαια with the state. με το κράτος. So that's where we've been working at enforcing our national sovereignty as tribal nations. Και γι' αυτό δουλεύουμε ώστε να επιβάλλουμε την τοπική μας, την εθνική μας κυριαρχία σαν ανεξάρτητα έθνη. And I want to say it was in '96 Και θέλω να πω ότι ήταν το 1996. that we went to the United Nations Πήγαμε στον Οργανισμό Ηνωμένων and began the conversations around the Declaration of Indigenous Rights. και αρχίσαμε την κουβέντα για την διακήρυξη των Ιθαγενικών δικαιωμάτων. Which up until the Obama administration, Η οποία μέχρι την Προεδρία Ομπάμα the United States was not a part of. δεν συμμετείχαν οι ΗΠΑ. The Obama administration made us a part of that declaration. Η Προεδρία Ομπάμα έβαλε τις ΗΠΑ να στην υπογράψουν τη διακήρυξη. And this has been our road to addressing these issues on an international forum. Και αυτός είναι ένας δρόμος να απευθυνθούμε στα ζητήματα σε διεθνείς φόρα. So this is still a road we're navigating, Οπότε είναι ένας δρόμος που περπατάμε ακόμα and we're trying to find better solutions for it. και προσπαθούμε να βρούμε καλύτερες λύσεις για αυτά τα ζητήματα. Πάλι πίσω στις ερωτήσεις. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η μέθοδος της απελπέντησης όπως μεταφράστηκε που χρησιμοποίησαν για να βλάψουν πιθανόν τις τράπεζες και το κράτος προς όφελος του κινήματος, γιατί θα μπορούσε πιθανόν να βοηθήσει και άλλα εγκλήματα σε άλλες περιοχές. What he wants to explain the method of divestment, set up on the bank, how, because that would be helpful for other communities and movements as well. So we looked at the financial history of the various investors that invested in Dakota Access. Κοιτούσαμε την οικονομική ιστορία των διαφόρων επενδυτών που επένδυσαν σε αυτόν τον αγώνα. And once we identified who the investors were, Και μόλις ταυτοποιήσαμε τους επενδυτές, we started to target their financial interests. αρχίσαμε να στοχοποιούμε τα οικονομικά συμφέροντα. So the very light way of approaching that Ο πιο ελαφρύς τρόπος για να κάνουμε αυτό was when we first started identifying banks. είναι όταν άρχισαμε να στοχοποιούμε τις τράπεζες. We started asking our relatives to pull their money out Αρχίσαμε να ζητάμε τους συγγενείς μας, τους φίλους μας να αποσύρουν τα χρήματα από τις τράπεζες and to put it in banks that weren't funding that. και να το βάλουν σε τράπεζες που δεν χρηματοδοτούσαν τέτοια project. When we had gathered enough people doing that, Όταν μαζεύτηκαν αρκετοί άνθρωποι με διάσταση να το κάνουν αυτό, we showed that to cities. το δείξαμε αυτό το πράγμα σε πόλεις. And we said, the bank that you currently have holdings in does not follow our ethical or fiduciary interest at heart. Και λέμε και είπαμε ότι η τράπεζα στην οποία βάλετε τα λεφτά σας δεν ακολουθεί το ηθικό μας συμφέρον, αυτό το οποίο έχουμε στην καρδιά μας. Then we began pulling the city's money out of those banks. Και μετά αρχίσαμε να οι δήμοι άρχισαν να αποσύρουν τα λεφτά τους από αυτές τις τράπεζες. And the entire time we were using social media to highlight it. Και καθ' όλη τη διάρκεια χρησιμοποιήσαμε τα social media για να το αναδείξουμε αυτό. A side note, Ακόμα μια υποσχέση. is that remember to always control your own narrative and your own media. Πρέπει να θυμάμαστε πάντα να ελέγχουμε εμείς, να καθορίζουμε εμείς τη δική μας αφήγηση και τα δικά μας media. I'm sure you already know this. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρετε αυτό. But oftentimes we do actions because we're motivated to act, but we're not telling the story to the people outside of our country. Πολλές φορές κάνουμε πράξεις τις οποίες έχουμε κινητοποιούμε για να κάνουμε, αλλά δεν μεταδίδουμε αυτή την περίπτωση σε ανθρώπους που βρίσκονται εκτός της χώρας. We get into this habit Μπαίνουμε στη συνήθεια of reporting to ourselves, του να δίνουμε ρεπορτάζ σε αυτούς μας. but we already know what's going on. Εμείς ξέρουμε τι συμβαίνει. So we have to tell it to people who don't know. Οπότε πρέπει να το πούμε σε ανθρώπους που δεν το γνωρίζουν. And there's a lot of patience involved in that. Και χρειάζεται πολύ υπομονή αυτό. But that allows more people to become included in the conversation. Όμως μόνο τότε μπορεί να μπουν περισσότεροι άνθρωποι στη συζήτηση. It seems that in indigenous culture, in North America as well as in Southern one,
but then we can see something similar trends in Asia and in Africa. Women tend to play a specific role in these communities. In North America, for example, in the Iroquois Confederacy, mothers had the right to veto the community's involvement into armed conflict with another community. Could you tell us, but also we see something similar happening in the Zapatistas communities and even nowadays in the Rojava. And while these communities are being attacked by capitalist, bureaucratic, patriarchal communities. So there is a big conflict there. How this have resulted in your communities today? What is the role of women? And also we know that there in traditional communities also gender was much different as the way that we perceive it in the West as a dipole, man and woman. There was more, there were several kind of genders or Το ερώτημα είναι ότι από ό,τι γνωρίζουμε από πολλές αγενικές κοινότητες, για παράδειγμα τους Ιρόκουα, τους Ιροκέζους, στη Βόρεια Αμερική αλλά και στην Νότια Αμερική και στην Ασία, βλέπουμε ότι εκεί σε παραδοσιακές κοινότητες, οι Ιθαγενικές κοινότητες, ο ρόλος των γυναικών είναι διαφορετικός. Μάλιστα σε πάρα πολλές από αυτές, όπως οι Ιροκέζους που αναφέρθηκαν, οι γυναίκες, οι μητέρες, ήταν αυτές που είχαν το δικαίωμα του βέτο σε οποιαδήποτε περίπτωση απόφαση πολέμου. Επίσης όμως αυτό βλέπουμε και να εμφανίζεται και σε άλλες περιπτώσεις όπως η Ροζάβα ή στους Ζαπατίστας, όπου οι κοινωνικοί αγώνες αναδεικνύουν ακόμα περισσότερο τον ρόλο των γυναικών. Επίσης, σε εκείνες τις κοινότητες, πολλές φορές σε Ιθαγενικές κοινότητες δεν υπάρχει αυτός ο πλήρης διαχωρισμός φύλων, αυτό το δίπολο άντρα ή γυναίκας, αλλά υπάρχουν διαφορετική αντίληψη του φύλου. Και θα ήθελα να μας κάνει κάποιο σχόλιο να μας πει τι ρόλο έπαιξε αυτή η αντιμετώπιση στην ιστορία και στην κοινότητα τους. So I'll address that in a couple of different ways. Θα το απαντήσουμε με κάνα δύο διαφορετικούς τρόπους. So first one is that American patriarchy Το πρώτο είναι ότι η Αμερικάνικη πατριαρχία made sense from perspective. φαινόταν λογική από μια έννοια. Because mostly men who came to the Americas. Γιατί οι άνθρωποι που ήρθαν στην Αμερική, οι Ευρωπαίοι, ήταν περισσότερο άντρες. It never made sense to our communities. Δεν φάνηκε ποτέ λογικό σε εμάς. What we see in the way that men think Αυτό που βλέπουμε στον τρόπο που σκέφτονται οι άντρες is that we're goal oriented. είναι ότι είναι προσανατολισμένοι προς το στόχο. Because when we used to hunt, Γιατί όταν κυνηγούσαμε, we had to just focus on the hunt. έπρεπε απλά να δώσουμε προσοχή στο κυνήγι, στο θύραμα. Women's thinking is holistic Η σκέψη των γυναικών είναι ολιστική and takes everything into consideration. και λαμβάνει υπόψη κάθε λεπτομέρεια. Women also carry life. Οι γυναίκες επίσης είναι οι φορείς της ζωής. It's hard for women to discount the value of life. Είναι πολύ πιο δύσκολο για τις γυναίκες να υποβαθμίσουν την αξία της ζωής. But because men, we don't have the same connection, it's easy for us to become dismissive when our goal is to win a war. Και αντιθέτως οι άντρες, επειδή δεν έχουμε αυτή τη σύνδεση, είναι πολύ εύκολο να υποβαθμίσουμε την αξία της ζωής όταν επικεντρωνόμαστε σε στόχους να κερδίσουμε έναν πόλεμο. So in our culture, Οπότε στην κουλτούρα μας, women own the property. οι γυναίκες είναι η ιδιοκτησία. And women choose when we're going to go and die. Και οι γυναίκες αποφασίζουν, καθορίζουν πότε θα πάμε να πεθάνουμε. Because as men, we're expendable. Γιατί σαν άντρες είμαστε αναλώσιμοι. And women are not. Ενώ οι γυναίκες δεν είναι. As far as gender roles, όσον αφορά τους ρόλους των φύλων, there's a complexity and depth to gender roles. Υπάρχει μια πολύ βαθιά περιπλοκότητα στις ρόλους των φύλων. We have an understanding that a man Έχουμε μια αντίληψη ότι ο άντρας could be gay, μπορεί να είναι γκέι, could also be made to dress as a woman, μπορεί επίσης να δίνεται σε γυναίκα. if the Spirit showed him a dream Αν το πνεύμα του έδειξε ένα όνειρο that he chose not to follow. που επέλεξε να μην ακολουθήσει. This is interesting Αυτό είναι ενδιαφέρον. because if we believe that our dreams come from the supernatural, Γιατί αν πιστέψουμε ότι τα όνειρα μας έρχονται από το υπερφυσικό, then that man not following that understanding τότε αυτός ο άντρας που δεν ακολουθεί αυτή την αντίληψη is contrary by nature είναι αντίθετος από τη φύση to the needs of the people. στις ανάγκες του λαού.
So he's made to live that way. Οπότε ζούμε κατά αυτόν τον τρόπο. To learn compassion from the women. Προκειμένου να μάθει συγχώρια τις γυναίκες. The gay men in our community Επίσης, οι γκέι άντρες στην κοινότητά μας would also look after orphan children and the elderly. φρόντιζαν τα ορφανά και τους γυραιότερους. And because he was a man, Και ακριβώς επειδή ήταν άντρας, he was expendable, ήταν αναλώσιμος. so he would stay in the camp. Οπότε θα έμεινε στο λόγο. And the men would go to war. Και οι άντρες πάνε στον πόλεμο. There was an equality in value Υπήρχε μια ισότητα στην αξία. because of our interconnected nature. Εξαιτίας της αλληλοσυνδεδεμένης μας φύσης. Every aspect of our culture was supported around how can we help each other. Κάθε πλευρά της κουλτούρας μας περιστρέφεται γύρω από το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Likewise, women Παρομοίες γυναίκες who were gay που είναι γκέι had the ability, like the earth, to heal. είχαν την ικανότητα όπως η γη να θεραπεύουν. So they would go to war with us. Οπότε θα ερχόταν στον πόλεμο μαζί μας. And they would provide the healing. Και θα ήταν οι θεραπευτές. And in times, they would even fight. Και σε κάποιες περιπτώσεις προχωρούσαν. There's a winter count, which is it's a buffalo hide with paintings. Υπάρχει ένα τομάρι που βάλουν ζωγραφιές. Of the battle of the Little Bighorn. Της μάχης του Λιχνικού. There was 4 Cheyenne women Υπήρχαν 4 γυναίκες Ελληνών who were naked, που ήταν γυμνές, painted their bodies blue, με τα σώματα βαμμένα μπλε and they ran towards the soldiers. και έτρεξαν προς τους στρατιώτες. The soldiers didn't know what to do. Οι στρατιώτες δεν ήξεραν τι να κάνουν. And when they looked at the women, Και όποτε κοιτάξαν τις the γυναίκες, men killed them off. όταν κοιτούσαν τις γυναίκες, οι δικοί μας άντρες σκότωσαν όλους. Οι στρατιώτες είχαν εξόδων ανακολουθιών. Our women have always been strong. Οι γυναίκες μας είναι πάντα δυνατές. And in this movement, Και αυτό το κίνημα, because they speak for the earth, επειδή μιλούν για τη γη, their sexual orientation το σεξουαλικός του ανθρωπισμός does not create their identity. δεν δημιουργεί την ταυτότητά τους. Their actions and deeds and words do. Αλλά οι πράξεις τους και τα λόγια τους και η συμπεριφορά τους το κάνει. And they remind us of the compassion we need to have for family. Και μας υπενθυμίζουν την συμπόνια που χρειάζεται να έχουμε ως οικογένεια. They are the water carriers, Είναι αυτοί που πάρουν το νερό. so they speak for the water. Οπότε μιλούν εκ μέρους του νερού. And this is what we understand. Και αυτή είναι η κατανόηση μας. Όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, να τοποθετηθεί, I would like to say that the problem with the water is globally. So, despite the place and the regions, almost the problems are the same. So it will be a very good opportunity, and it's a proposal now that I can do, to some indigenous and people from other countries have to meet each other in the meeting of the water and make a camp sharing opinions about that, because from the opinions they can come back just to see the problem and to build a very good strength and relationship and friendship. Είπε ότι το νερό είναι πάρα σημαντικό, το μοιραζόμαστε όλοι και παρόλο που βρισκόμαστε σε διαφορετικά μέρη, έχουμε τα ίδια προβλήματα. Οπότε η πρόταση είναι μια πρόταση διαρκή πρόταση. Να βρεθούν οι άνθρωποι από όλες τις χώρες, από διάφορα μέρη της γης και να δημιουργήσουν ένα μεγάλο καμίκο που θα μπορούν να μιλήσουν και να μοιραστούν τις απόψεις και να συνεχίσουν τον κοινό αγώνα. Κάτι τέτοιο ήταν η συνάντηση που προηγήθηκε. Κάτι τέτοιο συνεχώς να βρισκόμαστε. These are some of the conversations we've been having, and we look forward to entering into as we all see our place in the international relationship around our global family. Είναι πράγματι μια κουβέντα την οποία κάνουμε και είναι κάτι στο οποίο κινούμαστε, καθώς βλέπουμε τις διεθνείς σχέσεις της παγκόσμιας οικογένειας μας. Πριν είπες ότι
παλεύετε να κερδίσετε κάποια χρήματα από το κράτος, μίλησε για κάποια δισεκατομμύρια. Γιατί τα ναι, για τα χρήματα αυτά θα ρωτήσω πώς σκοπεύουν να τα χρησιμοποιήσουν. You said that earlier you said that with the investment and the other legal fight you were trying to take some money away from the capital and the state. And how would you plan to use some of these resources? Those resources aren't being taken away from circulation, and those aren't tangible resources that we hold. We're actually trying to work at creating a system of community banks, public banks, so that when we do invest, that it's for the common good. Αυτή τη στιγμή αυτό που μιλάει για το investment δεν παίρνουμε την κυκλοφορία αυτά τα χρήματα, όταν τα παίρνετε σε τράπεζες οι οποίες δεν χρηματοδοτούνται τέτοια έργα, αλλά το project υπάρχει από τότε να δημιουργηθεί μια σειρά από Ιθαγενείς τράπεζες των Ιθαγενών, ώστε να μπορούμε πλέον να επενδύουμε προς τους σκοπούς και τα θέματα τα οποία θέλουμε εμείς. Άλλο σε κάτι, ξανά. Something that has to do with organization. Πώς συντονίζονται πώς οι άνθρωποι, αν οι συναντήσεις έχουν τη μορφή συνέλευσης, λίγο έτσι πιο πρακτικά θα ήθελα να καταλάβω πώς το συντονίζουν όλα. How do you coordinate the struggle? Do you do it by assemblies? How is the struggle coordinated? Ultimately, we'd like to get to that place where we can do it by assembly. Θα θέλαμε να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση όπου θα μπορούμε να το κάνουμε από την συνέλευση. But because our communities are rural, αλλά επειδή οι κοινότητες μας είναι αγροτικές and separated by many barriers, και διαχωρισμένες μεταξύ με πολλά εμπόδια, we have individual communications in our region. Έχουμε ατομικές κοινωνίες στην περιοχή μας. Then we send delegates. Και έπειτα στέλνουμε εκπροσώπους. Then those delegates try to see what the social political climate Και αυτοί οι εκπρόσωποι προσπαθούν να ανοιχνεύσουν το κοινωνικό πολιτικό κλίμα. Is and how can we exert the most leverage on behalf of those communities. Και πώς μπορούμε να ασκήσουμε την μεγαλύτερη δυνατή επιρροή εκ μέρους των κοινωνικών. Μιλάμε για τις μεγάλες αποστάσεις της Αμερικής, τους αγρότες. Θέλει κανείς να ρωτήσει κάτι άλλο, αλλιώς να δώσουμε το λόγο στον Aldo, ο φίλος. Και μετά οι φίλοι. Ποια είναι η θέση του σε σχέση με την ιδιοκτησία της γης? What is your opinion on the ownership of land? Και ιστορικά έχει αλλάξει αυτή η θέση. And historically, has this position been changed? Historically, we can't own land. Ιστορικά δεν μπορούμε να έχουμε τις γης. The land was given to all of us to use. Η γη δόθηκε σε όλους μας για να χρησιμοποιούμε. We are part of the land. Είμαστε μέρος της. So that is the relationship we understand. Και αυτή είναι η μόνη σχέση με τη γη που καταλαβαίνουμε. Because of the current situation that we're in, επειδή βρισκόμαστε στην παρούσα κατάσταση, we do guard the territory that we're in. Πράγματι προφυλάσσουμε και περιφρονούμε την περιοχή στην οποία βρισκόμαστε. Because we want to maintain it the way it is. Γιατί θέλουμε να τη διατηρήσουμε όπως έχει. Free of industry and pollution. Ελεύθερη από βιομηχανία και μόλυνση. Οπότε νομίζω ότι δεν υπάρχει αίσθηση ιδιοκτησίας, υπάρχει αίσθηση διαφυλάξης. Αν πιστεύει ότι ο διαλογισμός ή η προσωπική κάποιο ενεργειακό εργαλείο μπορεί να αποτελεί ένα κανονικό όπλο του κινήματος. He says that you believe that prayer or spiritual or meditation or spiritual instrument or Everything is an energetic field, not spiritual necessarily. If energetic and meditation and prayer can be useful
Yes. Look at standing. Look at standing rock. It's because of prayer. If it wasn't for the prayer of our grandfathers, and our grandmothers, we wouldn't be here. If it wasn't for that prayer, those children would have never run. We wouldn't have listened, and we wouldn't have been as successful as we've been so far. Και δεν θα ήμασταν τόσο επιτυχημένοι όσο έχουμε φτάσει. Do you think by this method we could tell people who are not awake yet to wake up? Do you think that by this method? Πέντε μέρες μετά. I think what prayer does, meditation, even standing in silence, is it creates an opportunity for all of our minds to engage one another without judgment, because we don't know what the prayer in the person next to us mind looks like. So I think that that's the main power of prayer. Πιστεύω ότι η προσευχή, ο διαβεβαισμός, ακόμα και να μείνουμε σε κουβί για κάποια λεπτά, μας βοηθάει να συνδέσουμε τα μυαλά μας, τους νόες μας, χωρίς να μπαίνουμε σε εξωτερικές κρίσεις και χωρίς να αναγνωρίζουμε ακριβώς ποια είναι η εικόνα της προσευχής στο μυαλό του άλλου. Αυτό βοηθάει η προσευχή. Let me go on another side note. Και για να πω και ακόμα μια υποσημείωση. It's one about our loving ourselves. Είναι πρόκειται για τον να αγαπάμε τους εαυτούς μας. We really have to acknowledge and love ourselves when we engage in fighting these various projects. Πρέπει να αναγνωρίζουμε και να αγαπούμε και τον εαυτό μας όταν εμπλεκόμαστε στον αγώνα ενάντια στα project. And social issues. Και αυτό τα ζητήματα. A lot of people cannot articulate why they are in the fight. Πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να αρθρώσουν γιατί βρίσκονται στον αγώνα. They're just mad. Απλά είναι θυμωμένοι, εξοργισμένοι. Not knowing why you feel something Αν όμως δεν ξέρεις γιατί νιώθεις κάτι, can be destructive in our movement. μπορεί να καταστρέψει το κίνημά μας. And so can lateral violence. Έτσι μπορεί και η βία χωρίς ιστορία. How we oppress each other in the movement, Ο τρόπος που καταπιέζουμε ένας τον άλλον εντός του κινήματος, we have to be very aware of it. πρέπει να το συνειδητοποιούμε. If we don't understand ourselves, Γιατί αν δεν κατανοούμε τους εαυτούς μας, we don't know where we're going. τότε δεν ξέρουμε που πηγαίνουμε. And sometimes the only time that we can look at ourselves Και κάποιες φορές ο μόνος καιρός που μπορούμε να κοιτάξουμε τον εαυτό μας is those moments of silence. είναι αυτές τις στιγμές σιωπής. Because especially those of you who've been to the front lines, Γιατί ειδικά εσείς που έχετε βρεθεί σε μετοπικές γραμμές, when you're being gassed and shot at, όταν μας ρίχνουν τα κρυγόνα και μας πυροβολούν, you know that you have to prepare your minds before you even do anything there. ξέρετε ότι πρέπει να προετοιμάσετε το μυαλό σας πριν μερικές κατάστασεις πριν κάνετε οτιδήποτε. Because that energy will follow you long after that night is over. Γιατί αυτή η ενέργεια θα σας ακολουθεί ακόμα και πολύ καιρό αφού αυτή η νύχτα τελειώσει. Sometimes the things that we see stay with us. Κάποιες φορές τα πράγματα που βλέπουμε μας μένουν. And if we haven't prepared our minds, Και αν δεν έχουμε προετοιμάσει το μυαλό μας, then those things will destroy us. τότε αυτά τα πράγματα μπορούν να μας καταστρέφουν. Μπορείτε να πείτε συνοπτικά μήπως 2-3 λόγια για τη δημοκρατία του Νερό που υπόθηκε και πριν, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και από τα μέλη, όπως και να δοθεί κανένα χαρτί σου, γιατί νομίζω ότι το πρώτο ψηλοσυμπληρώθηκε και είναι στην πέμπτη σειρά ακόμα, έτσι. 2-3 λόγια παραπάνω, ας πούμε, για τη στόχευση, για το τέλειο. Ακούω και ερωτήσεις και ενδιαφέρεται ο κόσμος. This is a question about Nikos, and he has some details about the democracy of Aldo and the assembly before, and maybe because there's a lot of interest, and maybe without another technique for Θα πω κι εγώ, αλλά τώρα στήσουμε για τον Aldo να μας επικοινωνεί για όλη αυτή την κουβέντα που έγινε πριν σε μια αίθουσα και αφορούσε ήταν μια συνάντηση
πενταετή συνάντηση για το νερό, για τη δημοκρατία του νερού, για τη συγκρότηση ενός δικτύου επικοινωνίας, η οποία να έχει στόχο να διαδώσει και να μεταδώσει σε κινήματα και εγχειρήματα γύρω από το νερό σε όλο τον κόσμο το πολιτικό πρόταγμα της δημοκρατίας μέσα από την κοινωνική κίνηση για το νερό. Δεν δημιουργήθηκε ακόμα κάτι, ξεκίνησε η συζήτηση για να δημιουργηθεί αυτό. Δεν πρόκειται για κάποια, κάποια καινούργια οργάνωση, κάποιο καινούργιο δίκτυο οργανωτικό παγκόσμιο για το νερό. Υπάρχουν δεκάδες τέτοια. Αλλά πρόκειται απλώς για ένα δίκτυο επικοινωνίας που βασικά θα επικοινωνεί το πολιτικό πρόταγμα της δημοκρατίας όσον αφορά τη διαχείριση του νερού. Και όχι απλώς τη διαχείριση του νερού, δηλαδή το πώς θα φτάνει το νερό από το υδραγωγείο στο σπίτι μας και πώς θα το πληρώνουμε, αλλά το βαθύτερο πολιτικό ερώτημα, γιατί θέλουμε τα νερά, τι τα θέλουμε τα νερά να τα κάνουμε, ποιοι είμαστε εμείς που τα θέλουμε αυτά τα νερά και τι θέλουμε να τα κάνουμε. Θέλουμε να τα χρησιμοποιούμε για την εξόρυξη κάποιου μετάλλου, θέλουμε να τα χρησιμοποιούμε για την λειτουργία ενός πυρηνικού εργοστασίου, θέλουμε να πλένουμε το αυτοκίνητό μας, θέλουμε να πλένουμε τους δρόμους, θέλουμε να ποτίζουμε βαμπάκια υδροβόρα στον κάμπο της Θεσσαλίας, θέλουμε να το χρησιμοποιούμε με έναν τρόπο που εμείς θα πιστεύουμε ότι είναι ο ορθότερος, αλλά θα πρέπει να συζητήσουμε και για αυτόν τον τρόπο. Ποιος θα είναι, τι θέλουμε να κάνουμε το νερό δηλαδή. Είναι κατά τη γνώμη μας και σχεδόν όλων από αυτούς που βρεθήκαμε πριν λίγες ώρες και το συζητήσαμε αυτό. Και η συμβολή του Aldo ήταν πολύ σημαντική γι' αυτό. Μιλώντας, εξηγώντας μας περίπου τη σχέση τους με το κοινό αγαθό, τη σχέση του κοινοτικού τους πολιτισμού και των ίδιων των ανθρώπων με το κοινό αγαθό. Και αυτό που βασικά αναζητούμε και εμείς μέσα από αυτή την πρωτοβουλία είναι να δούμε τη δημοκρατία σαν ένα κοινό αγαθό. Και διαμέσου αυτού σε όλα τα κοινά αγαθά βεβαίως, γιατί το νερό συνδέεται με τα πάντα. Συνδέεται με την ενέργεια, συνδέεται με την τροφή, συνδέεται με την πόλη. Και ήταν πολύ σημαντική και η συμμετοχή του ΣΕΚΕΣ, των συνδικαλιστών της ΕΙΔΑ, στην συνάντηση αυτή, με μια πραγματικά πολύ προωθημένη για συνδικαλιστικό όργανο, για σωματείο δηλαδή, πολύ προωθημένη άποψη γύρω από τη δημοκρατία και τη διαχείριση. Νομίζω δώσαμε κάπως το στίγμα. Να μεταφραστεί μήπως όμως, γιατί υπάρχουν και κάποιοι. Υπάρχουν και άλλοι. Μεταφραστεί. Δεν μπορεί να είναι. Που νόμο ξανά τώρα και να μεταφραστεί. Μεταφραστεί στον Aldo, αλλά άμα θέλει να το ξαναπρέπει. Well, in brief, in bold lines, what was said, it was a network of communication, not another political network or political organization, and it was a network of global communication to communicate our struggles on water and to pose altogether the questions of why do we need water, how can we use water, who are we to use water, and pose these questions in the center of a democratic process. And he said that Aldo's contribution was very important because he explained and showed their communal relationship to water and their understanding of water as common, and that inspired us, and we are trying to get there. But to get there, we create this network, which is discussed among us to communicate our struggles and discuss globally our common problems, our common struggles. Να συμπληρώσω κάτι εδώ, ότι η φράση αυτή «δημοκρατία του νερού» δεν είναι μια φράση που την βγάλαμε μέσα από το παραδοσιακό μας πολιτικό λεξιλόγιο. That the phrase democracy of water is not a phrase that it's not a phrase that we just took out from a traditional political vocabulary. Προέρχεται από το λόγο της Βαντάνα Σίβα. From Vandana Siva, which is an Indian activist and professor, activist for clean water in India.
Και είναι η μεταφορά μιας παραδοσιακής κατά κάποιον τρόπο γλώσσας. And it's the metaphor of a traditional, in a way, political vocabulary. Η οποία όμως μας δείχνει ότι οι πολιτισμοί της Ασίας, μέσα από την οποία προέρχεται και η Βαντάνα Σίβα, όπως όμως και οι πολιτισμοί των παλιότερων Ινδιάνων, όπως μας τη μεταφέρει ο Aldo, περιέχουν την έννοια της δημοκρατίας κατά έναν τρόπο. But it's very important because the use of the term, the phrase democracy water by Vandana Shiva shows that the Eastern civilizations and communities in India, in Asia, as well as the Western indigenous communities like Aldo, share this value of democracy, as we say it here, and this value of common. So it's not like it is a European invention like the terrace, but it's a sense of community and deciding together. Θα ήθελα να προτείνω μετά από αυτά που είπε ο Νίκος, ότι ίσως ένα επόμενο βήμα συγκέντρωση αυτών των ανθρώπων που ενδιαφέρονται και δώσαν τα email τους και του Aldo, αν μπορεί να ξαναέρθει στην Ελλάδα, είναι να συμμετέχουμε όλοι με κάποιο τρόπο και στη Συμμαχία των Κοινών που ετοιμάζεται, ας πούμε, να γίνει τον Οκτώβρη. Οπότε θα ήθελα να ρωτήσω τον Aldo αν θα είναι ενδιαφέρει να ξαναέρθει στην Ελλάδα και να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. It's very important to be able to meet again and all participate in a new, there's a new alliance for commons which unites in Greece different cooperative and collective groups that defend commons. And so we'd like to ask if you could be again here in Athens in October so we could discuss further our common issues. It's a public invitation. If I can find a way, I will. Αν μπορέσετε. Φίλοι. Μια ερώτηση για τον Aldo. As far as I know, Starting Rock is a sacred place for the people. So I'm wondering whether this is giving you bigger strength and will to fight. And my second question is, if non-indigenous people are supporting you. Η πρώτη ερώτηση είναι ότι γνωρίζοντας ότι το Standing Rock αποτελεί ιερό έδαφος, κατά πόσο αυτό βοηθάει το κίνημα στον αγώνα. Και η δεύτερη ερώτηση είναι κατά πόσο υπάρχει από ό,τι καταλαβαίνω αλληλεγγύη από μη Ιθαγενείς, από ανθρώπους που δεν ανήκουν στις ελληνικές κοινότητες. So two things. I got both your questions. The first one is sacred ground. We don't make the distinction. All ground is sacred. Because all of it has the bones of our relatives in it. It all gives us life. It all is our home. We don't, in our belief, we don't pray to anything. Everything is our relative. And just like our relatives, when we have a difficult time, we ask for help. Όταν έχουμε μια δύσκολη, ένα δύσκολο καιρό, ζητούμε βοήθεια και αυτό είναι το νόημα της προσευχής για να μην περαστούμε στις προσευχές της. This exemplifies our interconnectedness. Και αυτό δίνει παράδειγμα, παραδειγματίζει, δείχνει την εσωτερή αλληλοσύνδεσή μας. As far as non-native support, όσον αφορά την υποστήριξη από μη από κόσμο που δεν είναι Ιθαγενής, there's a part of the community that supports us quite a bit. Υπάρχει κοινότητες, υπάρχει ένα κομμάτι της μη Ιθαγενικής κοινότητας που μας υποστηρίζει πάρα πολύ. And those are farmers. Και αυτοί είναι οι αγρότες. Because they work the land. Γιατί δουλεύουν στη γη. And they understand the soil and the plants. Και κατανοούν το έδαφος και τα φυτά. And they rely on it. Και εξαρτώνται αυτά. And I think all of us that rely on the nature Και νομίζω ότι όλοι όσοι εξαρτώνται από τη φύση can see the need to protect water. Μπορεί να καταλάβουν την ανάγκη να προστατεύσουν τον νερό. And through them, Και μέσω αυτών we've
been able to reach μπορέσαμε να φτάσουμε σε περισσότερους. and expand our messaging globally. Και εν τέλει να διευρύνουμε το μήνυμά μας παγκοσμίως. Συνεχίζουμε. Προηγούνται αυτοί που δεν έχουν ξαναμιλήσει. Θα ήθελα να ρωτήσω αν μπορεί να μας επισημάνει κάποια στοιχεία που θα μας βοηθούσαν εμάς να αντιμετωπίσουμε περισσότερο, ώστε να γίνουμε πιο ενωμένοι και πιο δυνατοί απέναντι σε αντίσταση. He's asking what do you think some important elements that would help us become more interconnected and more united in our struggle. Without being here, without knowing all of the struggles, it's hard. Χωρίς να βρισκόμαστε εδώ, αν δεν γνωρίζουμε τους κοινωνικούς αγώνες, είναι δύσκολο. But what you're showing us by what you're doing now, Αλλά αυτό που μας δείχνει, με αυτό που κάνουμε τώρα, that's the beginning and foundation of all of it. αυτό είναι η αρχή του θεμελίου όλων. That child doesn't know any different. Το παιδί κρατά στην αγκαλιά, δεν κατανοεί διαφορές. She doesn't see race or gender or creed. Δεν βλέπει διαφορές χρώματος ή φύλου ή ίσως. She doesn't know lies. Δεν ξέρει ψέματα. Only knows truth. Μόνο το μόνο που ξέρει είναι. And that is the foundation of what we fight for. Και αυτή είναι το θεμέλιο για αυτά τα οποία βρίσκουμε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να κλείσουμε. Και να θυμόμαστε όσο και να μεγαλώνουμε ο καθένας, ο κόσμος είναι πάντα νέος. Ευχαριστούμε. Thank you. That was a speech that touched both our hearts and our minds and reminded us of what we share in common. So, now we can dance. Yeah,